Ντροπή! Έχω μια υπέροχη κόρη 16 μηνών. Και ευχαριστώ τους πολιτικούς που κάνουν απεργία και ο χρόνος κάνουν την ΟΚΙ. Όχι. Ο GI. Θα μιλήσω για το internet marketing. Εμένα μου βλέπετε πριν ένα χρόνο έξερα το Facebook, το like, αν δεν ακόμη κατά κοινοποίηση. Όχι, αν μου λέτε 4 του Μάρτη το 2015 που είναι καμίος της Ολύμπικα Αιτία, ότι σήμερα θα μιλώ για το internet marketing, ας πούμε, νομίζω δεν πάει καλά, κόψε και ο πίνης. Θα ξεκινήσουμε έτσι με απλά. Πρώτα απ' όλα, το 1994 εμφανίστηκε τον πρώτο banner. Δηλαδή, αν το σκεφτείτε λογικά, έχει 20 χρόνια που ξεκίνησε το internet marketing. Δηλαδή, πιο έτσι είναι από μένα. Εντάξει, τι είναι το internet marketing? Το internet marketing έχει να κάνει με το internet. Τι προσφέρει? Προσφέρει να χτίσουμε μια καινούργια λίστα για παράδειγμα. Προσφέρει να γνωρίσουμε καινούργιους ανθρώπους. Προσφέρει να δουλέψουμε από σπίτι. Γιατί έχει πολλούς που αντρέπονται, και πες έτσι ήμουν και εγώ, να μιλήσουν και από την κάκο που ρε φίλε να πιούμε έναν καφέ να τους δείξω κάτι που να κάνουν. Προσφέρει χαμηλό κόστος. Δηλαδή μπορεί να ξεκινήσεις μέσα σε μια επιχείρηση για παράδειγμα με χαμηλό κόστος. Σε μια επιχείρηση, η Olympic Idea για παράδειγμα, με το τέλειο προϊόν, αξίζει με $28. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που το internet marketing κάνουν πάρα πολλά λεφτά. Τούτοι οι άνθρωποι είναι οι άνθρωποι που το δουλεύουν. Και είναι οι άνθρωποι που το ψάξαν και μάθαν κάποια πράγματα. Εγώ δεν γνώριζα τίποτα για το internet marketing. Έπιανα όμως το νεάρχο μου τηλέφωνο, το σπόσορα μου που είναι το παιδί που είπε που πάω του. Το φίλο μου να μένει και στην Βουλγαρία και πιάνει λεφτά και πήγαινε να προωθήσει την εταιρεία στη Βουλγαρία. Πώς αυτό? Πρώτα απ' όλα να πω και το καλύτερο είναι το είπα. Εγώ ευθύβουλος ήβρα την Ολύμπικα Αιτία μέσω ίντερνετ. Πώς έκανα έτσι. Πώς κάνουμε έτσι το Facebook και βλέπουμε και πάμε και βλέπουμε ήταν μια διαφήμιση του Ιάκωβου, ήταν μια διαφήμιση του Παναγιώτη, μόνο δεν πετούτοι τώρα και γράφουν τα πράγματα και... Κύριε Λέησο, τέλος πάντων, μέσα σε μια σελίδα του Παναγιώτη έκαμε μου εντύπωση η φωτογραφία και μπήκα μέσα και άφησε το email σου, λέω, άφησε το email σου, μόνο email της δατοσιάς του. Βάλω το μέσα και άνοιγε ο Παναγιώτης στρα από 3-4 ώρες τηλέφωνο. Λέει μου, γεια σου, ξέρω εγώ είμαι ο Παναγιώτης. Ναι, τι θέλει, λέω του. Κουβεντιάσαμε, ξέρω εγώ, είπε μου να βρεθούμε για καφέ. Τέλος πάντων, πήγε για καφέ με για σιγόνι. Ναι. Τέλος πάντων, ναι. Ξανά πιάμε τηλέφωνο, εντάξει, λέω του. Είσαι το βίντεο του Παναγιώτη. Εγώ μπήκα σαν φύγα το μήνυμα, αλλά έτσι δεν το πηγαίνετε. Τέλος πάντων, πιάνε τηλέφωνο, λέω να πω εδώ. Μπήκα μέσα, είδα το. Σε άλλη διαφήμιση του Παναγιώτη πάλι. Είδα το, μπήκα κάμα την εγγραφή μου, χωρίς κανέναν λόγο. Και επιτέλους ήφερα τον Παναγιώτη και πιάμε τον καφέ μας και εξήγησε μου 5 πράγματα και γίνει καφέ στις πρώτες 3 μέρες. Τι είναι το internet marketing? Το internet marketing είναι να δίνουμε περισσότερα από αυτά που μας δίνει το internet marketing. Δηλαδή, δεν θα μπούμε στο internet marketing να βάλω μια σελίδα και να περιμένω να μπούει όλη η Κύπρος και να κάνω μέλη. Και τα μέλη δεν γίνονται από το internet marketing που μάθω έτσι μπαμ. Εγώ ήμουν η εξαίρεση του κανόνα. Εντάξει, πρέπει να τους πιάμε και ένα τηλέφωνο, αφήνουμε στα στοιχεία μας. Το πιο σωστό είναι να τους πιάμε τηλέφωνο, να μας τα φύγουν το πρωί τα στοιχεία, να τους πιάσουμε το απόγευμα. Να μας τα φύγουν το απόγευμα θα τους πιο ώρα 10 νύχτα. Και άλλη μέρα το πρωί, μόλις έχω χρόνο να προγραμματίσω και να τους πιω ένα τηλέφωνο. Και θα τους μιλήσω, θα τους πω να κάτσω σκόπα σε ένα τηλέφωνο, να τους πω από τηλέφωνο «Γεια σου, είμαι ο Ευθύβουλος, που αφήνεις τα στοιχεία σου στη σελίδα». Οι παραπάνω να μας πούν σε ποια σελίδα, γνωρίζουν καν τα βίντεο ή μπορεί να ήταν καν το βίντεο. Εμείς να ρωτήσουμε τι σου άρεσε
και να αρχίσω συζήτηση. Και θα τους πούμε πάνε να πιω για καφέ, ειδικά είναι γυναίκα και είμαστε άντρες, γιατί δεν μπορούμε να μην θέλουμε κάτι άλλο. Προσπαθούμε να τον πείσουμε τον ίδιο τον άνθρωπο να μας πει γιατί να βρεθούμε κάπου να το εξής καλύτερα. Και το 95% των ανθρώπων που το είδαν και προσπαθούν να το κάνουν, ρωτούν συγκίδι. Και για μένα απευθύνες του βεβαίως, μπορώ για παράδειγμα αύριο μεθαύριο και το καθεξής. Τι είναι το internet marketing? Το internet marketing είναι να έχεις καλό προϊόν και υπηρεσία. Ένα πράγμα που εμείς δόξα τω Θεώ το έχουμε. Δηλαδή χωρίς προϊόν δεν λογεται internet marketing. Δηλαδή στο internet marketing πρέπει να προωθήσεις κάτι. Και το που να προωθήσεις πρέπει να είναι ένα καλό προϊόν και ένα σχέδιο χαμηλό κόστος. Και τι πρέπει να προσφέρω στο internet? Πρέπει να προσφέρω κάτι που ζητά ο κόσμος. Τούτον έχουμε εμείς, δόξα Θεώ πάλι να το έχουμε εμείς το προϊόν. Δηλαδή, να προσφέρω την αλήθεια, προσφέρουμε τις επτώσεις, προσφέρουμε εκείνο που ζητούν όλοι. Δηλαδή, είπε ο Ιάκωβος πριν, από 18 χρόνια, 19 που μας έρχεται μέχρι τον παπάν του Αλαμπρίτη, που είναι 63 χρόνια, προσφέρουν όλοι ζητούν το ίδιο πράγμα. Όλοι ζητούν επτώσεις. Δηλαδή, εγώ μπορεί να θέλω να αγοράσω παπούτσια. Για παράδειγμα, το παντελονάκι του είναι από τα καταστήματα της Ελλάδας στη συγκεκριμένη επιχείρηση 10 ευρώ. Σε κοροϊδέψαν. Εξεβαμένο. Σε κοροϊδέψαν. Έχει χάσει το χρώμα. Για παράδειγμα, γράφεις ωραία στο φαγό πάντως. Ναι, έχω δικό. Στο παντελόνι. Ναι, εντάξει, το παντελόνι είπαμε. Τώρα, να πω και κάτι άλλο, τι δεν είναι το internet marketing. Γιατί πολλοί λαλούν πολλά πράγματα. Το internet marketing δεν είναι εταιρεία τζόγου, δεν είναι εταιρεία απάτης, δεν είναι εταιρεία που μας κλέφτει λεφτά. Εντάξει, υπάρχουν ούτες εταιρείες, δεν ολογιέται όμως internet marketing. Τούτοι είναι κλέφτες. Εμείς δεν είμαστε κλέφτες. Εμείς είμαστε μέσα σε μια επιχείρηση και όλοι δαμε που είμαστε μέσα συνεργάτες. Δεν είμαστε ούτε υπάλληλοι, ούτε οτιδήποτε άλλο. Τι δεν είναι τζόκερ. Που να βάλεις τα 28 δολάρια καμέ και την άλλη ημέρα να έχει κύλος και να πιάσεις 4,5 εκατομμύρια ή 450.000 οτιδήποτε. Αν κάνεις μια ομάδα σαν εκείνες που είναι ο άθιμος, κάνεις 450.000 σε ένα χρόνο. Χωρίς προϊόν πάλι δεν είναι δικτυακό marketing. Είχε έναν που μου άρεσε πολλά που το άκουσα. Που τα χτες πρέπει πιάνω ο Ιάκωβος στη τηλέφωνο και λέει μου «Ξέρεις αύριο να πεις γιατί το marketing είναι λαοδικό μπουρού». Και λέει και ο φίλος μου θα δεις. Είμαι στο αυτό και θα λέω πολλά βιντεούκια. Μιλώ πολλά γιατί είμαι αγχωμένος. Ένα βιντεούκι. Ένα από τα βιντεούκια που είδα είπε το έτσι πολλά ωραία. Το internet marketing δεν είναι αέρας κουπανιστός. Δηλαδή, τι ήθελε να πει ο συγκεκριμένος, ότι δεν πουλούμε τον αέρα μέσω του ίντερνετ. Στον αέρα θα πουλήσουμε εμείς συγκεκριμένα την Olympic. Ως πρώτον, μπορούμε να στοχεύσουμε σε επιχειρηματίες, μπορούμε να στοχεύσουμε σε ανθρώπους δικτυωτές. Δηλαδή, το καλύτερο που είμαστε, όχι το καλύτερο, είμαστε μια ομπρέλα. Και τι κάνουμε, έχουμε που κάτω τους πάντες. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε οποιοδήποτε κάτω από εμάς. Είμαστε τους συνεργατές. Στη δική μας πυραμίδα που είναι πυραμίδα, αλλά πληρώνουμε έδωξο 50% payout. Βάλουμε κάτω και ανθρώπους που άλλες δικτυακές εταιρείες που μπορεί να είναι και ήδη πετυχημένοι στη δικτυακή εταιρεία, αλλά θέλουν το κάτι παραπάνω. Και προωθούμε το σε όλον τον κόσμο. Μπορεί να βάλουμε έναν επιχειρηματία που θέλει να μιλά σε ολόκληρο τον κόσμο με όλους τους εργάτες του μέσα στο webinar. Δηλαδή βάλουμε τον συντρομής του webinar. Μπορεί κάποιος άλλος να θέλει να αναλύξει την επιχείρηση του. Βάλουμε το στο coach, μπράβο, στο online coach. Δηλαδή έχουμε τόσα προγράμματα, τόσα πράγματα που προωθούμε. Πάει, για παράδειγμα, σαν καρδιολόγο. Έκαμε μια παρουσίαση, προωθήσαμε το γενικευμένος άνθρωπος, έκανε τον πόνος του, έκαμε το application.
application, γιατί να έχει ο καρδιολός application. Και όμως έχει application και έχει τα likes του και μπαίνουμε στη σελίδα του και κάνουμε τηλέφωνο από το application. Γιατί αν μου λέτε πριν ένα χρόνο ότι να κάνω το application να σας πω ναι ρε και μετά να πάω στον αυτού με νάση. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Ο φίλος μας και ο συνεργάτης μας ο Κάφουρος βάζει πάρα πολύ ωραία βιντεάκια. Μπορείτε να κάτσετε είτε τον 5-10 λεπτό και σιγά με τον ίδιο με το σήμα που δημιουργεί στην Κύπρο πώς να μπεις και να πατήσεις στο start και πώς να πατήσεις στο save. Δηλαδή γίνεσαι γκουρού. Γκουρουδάκι. Μπράβο. Πλεονέκτημα, το μεγαλύτερο πλεονέκτημα, να το θυκευάσω γιατί είναι πολύ δύσκολο. 2.3.267.233.700.000 ανθρώποι χρησιμοποιούν το ίντερνετ. Και οι στατιστικές λένε ότι μέχρι το τέλος του 2016 θα διπλασιαστεί. Μην ξαφνικά και βάζουν χρόνο. Έχει άμεση απήχηση. Γρήγορα, χωρίς γεωγραφικούς περιορισμούς. Δηλαδή μπορεί να βρω μια διαφήμιση στο Τσιμπουκτού και να πιάω μέλος που κάτω και να κάνει επιχειρήσεις στο Τσιμπουκτού και να πιάνω λεφτά σαν κάθομαι στην Πάφο στο διαμέρισμα του δεύτερου ροχών και χωρίς θεία της Πάφου κάτω. Είναι πολύ οικονομικό, δηλαδή με 5 ευρώ διαφημίσεις μια εβδομάδα μέσα στο Facebook που είμαστε όλοι οι Κυπραίοι, είναι σιγά που είμαι σε Facebook και είναι που είναι που έχω Twitter. Εγώ δεν έχω Twitter, δεν ξέρω που είναι. Ποτέ μιλες ποτέ, αλλά κάτι... Ναι. Η γυναίκα μου που με γνώρισε είπε μου, αν μου έλεγαν ότι θέλω να παντρευτώ μαζί σου κάποιους άνθρωπους, να του πω καλύτερα να κάνω μοναχή. Τώρα, είπαμε κάποια πράγματα για marketing και εγώ μαθαίνω ακόμα, δεν είναι δύσκολο, είναι πάρα πολύ εύκολο. Κάτι όμως που εμείς μιλήσαμε για online, το online marketing. Το πιο ωραίο και το πιο καλό είναι το offline. Δηλαδή, να πιάσεις ένα τηλέφωνο, να καλέσεις το ζαμπάρ, να έρθει, να του κάνει μια παρουσίαση. Και κάτι άλλο, ληστού αν έχουμε. Έχει λίστα. Πιάστε τη λίστα σας τηλέφωνο και κάνετε της παρουσίαση, γιατί εγώ με το online marketing μπορώ να σου κάνω πιο γρήγορα από εσάς. Το internet marketing, πολλοί λαούν την επιστήμη, η εντέχνη, δεν είναι. Αλλά εγώ, ένας απλός νοσηλευτής, που ξέρω να κάνω εκείνα που κάνουν οι νοσηλευτές που είστε πέντε σιγά από εσάς, έμαθα και δουλεύω στο internet marketing. Έκανα κάποιες επαφές, έκανα και γραφή και πιάσω ο μπόρος του λασταρά, γραφή. Εντάξει, νομίζω είπα αρκετά, ελπίζω να με παραθήκετε. Όχι, να πω κάτι τελευταίο. Ένα ευχαριστώ στον internet marketer Διαμάντη, τον Ιάκωβο. Που γνωρίζω αρκετούς. Είναι ο γκουρού του internet marketer στην Κύπρο. Έχει 130 εγγραφές, αν δεν κάνω λάθος πάνω από 100 από το ίντερνετ. Ένας στρατιωτικός, ένας άνθρωπος που δεν ασχολήθηκε ποτέ με το internet marketing, κατάφερε, δημιούργησε το, έμαθε τους άνθρωπους πιστεύω, έκαμε το σωστά, δείχνει μας και εμάς τον δρόμο. Τι να πω άλλο, τι να πω λίγο,